Λίγο ρε! Δεν θέλω. Δεν θέλω. Έλα να δεις πως θα κάνω το Mike να φάει τραχανά. Για τη σημερινή συνταγή θα χρησιμοποιήσουμε ξινό τραχανά ύλη. Σε ένα τηγάνι προσθέτουμε ελαιόλαδο και βάζουμε ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Προσθέτουμε τον τραχανά, το σοτάρουμε λίγο και σβήνουμε με ζωμό. Προσθέτουμε σταδιακά ζωμό και παράλληλα ανακατεύουμε. Μόλις ο τραχανάς μας είναι έτοιμος, αφαιρούμε το τηγάνι και προσθέτουμε πιπέρι, αλάτι, βούτυρο, γραβιέρα και ανακατεύουμε μέχρι να ομογενοποιηθούν τα υλικά. Ξύσμα λεμόνι, φρέσκο θυμάρι, σερβίρουμε στο πιάτο και προσθέτουμε από πάνω φρέσκα μυρώνια, φέτα σε κύβους, ελαιόλαδο λέζι και σπασμένο φιστίκι γύρι. Λεμονάκι. Ποιος δεν θέλει καλύτερα, εγώ ή η μάνα σου? Μάνα, συγγνώμη.